το βίντεο θα σου δείξω κάποιους ποδοσφαιριστές και θα μάθεις τι ομάδα είμαι. Ή το λέω πιο κανονικά, θα μάθετε τι ομάδα είμαι και θα σας δείξω κάποιους ποδοσφαιριστές. Γιατί το λέω έτσι στο μαθητικό, γιατί μπορεί να είναι πολλοί που βλέπουν το βίντεο, γι' αυτό. Δηλαδή ας με την οικογένειά σου, κατάλαβες. Θα εμφανίσω κάτι. 1, 2, 2. Όπα, λοιπόν, αυτός είναι ο Μέση που κάνει και αυτή είναι η Μπαρσελόνα. Έχω και μια καστίνα Μπαρσελόνα που θα σας τη δείξω ή θα σου τη δείξω σε λίγο, στο τέλος. Και όχι, μετά από αυτά θα σου δείξω. 1, 2, 3. Ο Γιάννα. Από εκεί έπαιζε ο Ρονάλντο. Μπορεί να παίζει ακόμα, δεν ξέρω. Κυριώνε, πάμε. Ακούστε κάτι. Αυτό μου το έχει πει η αδελφή μου, η Αγγελική. Έκανε τη σκηνή της, έκανα τη, μου λέει, κυριώνε, πάμε. Κοίτα, κύριε, κοίτα, άκου, εγώ το ξέχασα, έκανα κυριώνε, πάμε. Μετά μου λέει η Αγγελική, όχι πάμε, Κίλιαν. Μετά μου λέει, οκ, τότε θα είναι και το κύριε σώσε τον Εμπάμπε. Έχει πρόβλημα ο Μπάμπε. Και το τέτοιο. Τώρα θα παραφέρω την καστίνα. Τι, μου πείτε, σου αρέσει ο Μέση? Ρονάλντο είμαι. Το σου είμαι. Κατάλαβες. Γι' αυτό δεν βρήκα καστίνα με. Δεις. Άποτε πήρα της Μπαρσελόνας. Θα μου πεις, και θα μου πεις, από πότε πήρες Ρατούρι? Άμα μένεις στην Κυπαρισία, εγώ τώρα είμαι Αρμενιούς, αλλά πηγαίνω στην Κυπαρισία, δεν είναι 5 χιλιόμετρα είναι και 5 λεπτά. Οπότε θα μου γράψε άμα μένεις στην Κυπαρισία, μένω στην Κυπαρισία. Και άμα μένεις στην Κυπαρισία, ξέρεις, εκεί που είναι το λογοπαίχνιο, εκεί. Από εκεί τι πήρα. Έπαιρε και ένα στυλό, αλλά τώρα τον έχω χάσει. Όταν πήρα αυτή την καστίνα. Και τώρα θα σου πω τι ομάδα είμαι. Πανάθα. Μάνα μου είναι όλοι στην οικογένεια μας ο Παναθηναϊκός, εκτός από τη μαμά μου. Είναι μικρή, αλλά δεν θέλω να το πω το όνομα της, δεν θα της το πω. Η αδερφή μου η μικρή είναι Παναθηναϊκός, το έχει πει κιόλας, γιατί την είχαμε ρωτήσει Παναθηναϊκός ή Ολυμπιακός και είπε Παναθηναϊκός. Ο μπαμπάς είναι Παναθηναϊκός, γι' αυτό έγινε ο Παναθηναϊκός κι εγώ. Και
Μα είναι η Αγγελική είναι ο Παναθηναϊκός και η μαμά. Και η μαμά είναι Ολυμπιακός. Ακούστε, πήγαμε, χθες είχε τον Grinch στις 9 η ώρα στο Star. Ήθελα να δω και το Αστέριο των Χριστουγέννων χθες. Δέσποτα. Και έλεγα Σόνσον Κύριε το λαό σου της βασιλείας σου. Και έκανα και είπα Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος Θεός, Πάτερ μόνο, αν εις ουρανείς, αγιαστείτε το όνομά σου, ένιθε το βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ώρες στον ουρανό και πεθύσεις. Και λέω, Χριστούγεννα είναι, μπέρδεψες τις μέρες, τι Θεούλη που το κάνες αυτό, τερερε. Τέλος πάντων. Τι error. Βάλτε το κωδικό Wi-Fi στο μυαλό σας. Τι ήθελα να πω. Χθες που είχε τον Grinch. Δεν θα πω. Δεν θυμάμαι. Μετά. Θυμήθηκα τι θέλω να πω. Εδώ έχει αυτό με τον Grinch. Ότι σήμερα έχει το Home Alone. Το 1. Την Παρασκευή αυτήν έχει το 2. Και την Κυριακή παραμονή πρωτοχρονιάς το 3. Έχω δει μόνο το 1 και το 2. Το 3 δεν το έχω δει. Αλλά είναι τέλειο. Γιατί πέμπτη έχει τον... Τώρα λες, εγώ απεσιότητα τους 2. Θα την πάει.